Άλλος ένας χρόνος πέρασε, γρήγορα κι αυτός. Οι μέρες απλώς κύλησαν. Κάποιες ωραίες, κάποιες αδιάφορες, κάποιες που δεν θες να θυμάσαι ιδιαίτερα. Και φυσικά νομίζεις ότι τον έλεγξες, κάνεις λάθος. Αν υπάρχει κάτι που θυμάσαι από μια χρονιά, μάλλον είναι οι μεγάλες αποφάσεις σου ή οι κατακτήσεις στο δρόμο και τα βουνά. Αλλά είναι και αυτά τα μικρά. Ένας ήχος, ένα τραπέζι, μία γεύση. Και έτσι απλά, χωρίς κανένα παραπάνω λόγο, αυτά είναι που θα σου μείνουν. Αστείο πράγματα ταξίδια. Ξεκινάς για δρόμους, για εικόνες, για τοπία και καταλήγεις να βρίσκεσαι με ανθρώπους. Κάποιους τους ήξερες χρόνια, κάποιους τους γνώρισες πρόσφατα, σε ένα καφέ, σε μια εκδήλωση, σε μια στάση στο δρόμο. Και όμως κάποιοι από αυτούς μένουν. Δεν ήταν στο πλάνο σου, δεν τους είχες υπολογίσει, αλλά κάπως έτσι λειτουργούν τα ταξίδια τελικά για μένα. Δεν μου δίνουν πάντα αυτό που ψάχνω, αλλά αυτό που μάλλον χρειάζομαι. Και κάπου εδώ φτάνει το τελευταίο βράδυ. Μια βόλτα σε μια πόλη που κάνει πως κοιμάται την ώρα που όλοι στα σπίτια τους ετοιμάζονται για το ρεβεγιόν. Μια πόλη που από νωρίς φόρεσε τα φωτεινά της, αλλά αυτή η πρόσκαιρη ησυχία δεν θυμίζει σε τίποτα αυτό που θα ακολουθήσει. Είμαστε στην παλιά πόλη, δεν υπάρχει ψυχή και εδώ σε 2 ώρες θα γίνεται το σώσο. Με την καινούργια χρονιά. Οι δρόμοι άδειοι, τα καταστήματα κλειστά, τα τραπέζια στρωμένα και να περιμένουν το γλέντι, εκεί που τα ποτήρια δεν θα προλαβαίνουν να αδειάσουν. Και κάπου εκεί στο βάθος ξεκινάει ο θόρυβος, τα φώτα της κεντρικής πλατείας. Μια χούφτα ανθρώπων που μαζεύτηκε από νωρίς για να πιάσει καλή θέση στο θέμα της αλλαγής του χρόνου. Και μισή ώρα μετά αρχίζει η αντίστροφη μέτρηση. Όλοι μετράμε τον χρόνο αντίστροφα, λες και αν το κάνουμε όλοι μαζί θα πάρουμε για λίγο τον έλεγχο. Καλή χρονιά, το λέμε όλοι. Δυνατά, σαν να απευθυνόμαστε σε κάποια αόρατη μοίρα. Αλλά αν το καλοσκεφτείς, κανείς δεν ξέρει ακριβώς τι εύχεται. Άλλος θέλει λιγότερα προβλήματα. Άλλος θέλει περισσότερα ταξίδια. Άλλος απλώς θέλει να μην πονάει τόσο. Ο χρόνος αλλάζει με βεγγαλικά, με φασαρία, με φως. Εσύ όμως αλλάζεις αλλιώς, αθόρυβα, χωρίς αντίστροφη μέτρηση. Κάθε χρονιά σου παίρνει κάτι άλλο και σου αφήνει κάτι άλλο. Σου αφήνει εμπειρίες, σου αφήνει μνήμες και μερικές φορές και ερωτήσεις. Και κάπως έτσι, χωρίς να το καταλάβεις, βρέθηκες εδώ, στην επόμενη αρχή, γιατί την επόμενη μέρα τελικά όλα είναι ίδια. Γιατί πιστεύεις ότι θα φάμε βροχή? Έλα δε το σιλιακάδα. Εγώ που πάω ποτέ δεν βρέχει, να ξέρεις. Όχι, καθόλου. Όχι, ποτέ. Σιλιακάδα, αντιλιακό έβαλες. Το έχω βάλει, αλλά είναι μέσα από τη στολή. Όχι, θα πρέπει να το βάλω πάνω σε στολή. 50 μη σε κάψει. 5,50. 10,40. Θα καείς εσύ. Αυτές οι συζητήσεις μας με νόημα πολύ μ' αρέσουν.
Καλημέρα Καλαμάτα. Μια πόλη η οποία έχει αλλάξει τα τελευταία 30 χρόνια πάρα πολύ, ιδιαίτερα μετά το σεισμό το μεγάλο του 1986. Είναι μια πόλη η οποία συνδυάζει πολλά, συνδυάζει ιστορία, συνδυάζει βουνό, θάλασσα, παραλία. Μια παραλία η οποία έχει περίπου μήκος μέσα στην πόλη γύρω στα 3 χιλιόμετρα και αν την πάρεις από τη μια άκρη μέχρι την άλλη με τις γύρω περιοχές μπορεί να φτάσει και τα 15. Παραλίγο να πάρουμε και ένα καφέ μαζί. Ένα καφεδάκι όμως, Καλό θα ήταν. Η Καλαμάτα λοιπόν είναι γνωστή και για άλλα πράγματα. Είναι γνωστή για τις ελιές προφανώς, είναι γνωστή για τα λαλάκια που ειδικότερα αυτές τις γιορτινές ημέρες φτιάχνουν και σε διάφορα σχήματα νοικοκυρές. Είναι γνωστή για το τυρί της Φέλα, αν δεν κάνω λάθος, για τη γουρνοπούλα και για... Και fun fact, έχει έναν από τους μεγαλύτερους ποδηλατόδρομους σε μήκος στην Ελλάδα, αν όχι το μεγαλύτερο. Το πρώτο πρωινό του χρόνου δεν ζητάει πολλά. Μια βόλτα στην παραλία της πόλης, λίγη σιωπή και τον χρόνο να κυλάει πιο αργά από χθες. Και η Καλαμάτα, έτσι όπως απλώνεται μπροστά σου, σου θυμίζει γιατί είναι εύκολο να ξεκινάς από εδώ. Γεμιστά, γεμιστά, σκληρή καρδιά, γεμιστά, γεμιστά, χωρίς σχήμα, γεμιστά, γεμιστά, όρφανα. Πάτησα το δίπλα και δεν άρχισε. Vamos. Vamos, Vamos a la playa. κουράστηκα. Πάμε για νέες περιπέτειες. Μου κλέβει σαν τάκα. Δεν το είπαμε δυνατά, δεν χρειάστηκε. Γιατί δεν πηγαίναμε απλώς σε έναν τόπο, αλλά σε ένα σημείο όπου η πίστη και η επιστήμη δεν συγκρούονται, αλλά συνυπάρχουν. Και όσο ο δρόμος μας έβγαζε έξω από την πόλη, ξέραμε πως αυτό που θα συναντήσουμε δεν χρειάζεται όνομα. Θα το καταλάβεις μόλις το δεις. Είναι ένα μέρος που για κάποιους είναι θαύμα, για κάποιους άλλους είναι απλά μια εξήγηση και για όλους είναι ένα θέαμα που σε κάνει να σταθείς λίγο πιο ήσυχος από ό,τι συνήθως. Τα 3 χιλιόμετρα, ορίστε. Φτάσαμε και ώρα Μάλτα. Πού είναι η Μάλτα? 3 χιλιόμετρα Μάλτα. 3 χιλιόμετρα για Μάλτα. Διαβατήριο έχουμε πάρει. Δεν κάνουν αυταυτότητες. Όχι, δεν έχω πορτοφόλι μαζί. Εγώ θα τους δώσω ένα φυλάκι και άμα με αφήσουνε, με αφήσανε. Στο μάγουλο νοούσα. Θα σε τσουρομαδίσω. Voilà. Αχ, ψυχάκι μου καλό. Ψυχάκι μου καλό. Γιατί είναι έτσι τα ματάκια σου μες στην τσίπλα? Δεν σας προσέχουν εδώ καθόλου? Αυτό γίνεται όπου κι αν πάμε. Αυτός εδώ λοιπόν είναι ο Ιερός Ναός της Αγίας Θεοδόρας. Ο θρύλος λέει πως μια κοπέλα μεταμφιέστηκε σε άντρα για να αντικαταστήσει έναν συγγενή της ένα πόλεμο. Αυτό φυσικά όταν την πήραν χαμπάρι δεν άρεσε σε κανέναν και δυστυχώς κατέληξε σε θάνατο. Και ο θρύλος λοιπόν εδώ λέει πως λίγο πριν πεθάνει παρακάλεσε το σώμα της να γίνει ναός και τα μαλλιά της να γίνουν δέντρα.
Υπάρχει βέβαια και η επιστημονική εξήγηση σε όλο αυτό. Από το Πανεπιστήμιο Πατρών το 1996 με κάποιο σκάνερ είδανε, ακτινογραφήσανε ουσιαστικά το τι συμβαίνει σε αυτό το κτίριο εδώ. Και αυτό που είδαν είναι πως οι ρίζες των δέντρων αυτών έχουν παρεσφύσει μέσα στα κενά τα οποία δημιουργούνται από τις πέτρες που έχει χτιστεί αυτή η εκκλησία. Έχουν βρεθεί μέχρι το έδαφος και έχουν φτιάξει ουσιαστικά ένα πλέγμα πάνω στο οποίο στηρίζεται όλη η δομή. Έχουν δέσει, με λίγα λόγια, όλο το κτίριο. Βέβαια, τόσοι πολλοί τόροι σε τόσο πάχος πέτρας. Όπως και να έχει, ο καθένας κρατάει την εξήγηση που θέλει, αλλά το αποτέλεσμα παραμένει ένα και μοναδικό. Η εικόνα της Αγίας Θεοδόρας, τα δέντρα που περνούν μέσα από τους τοίχους, το ποταμάκι που κυλάει δίπλα. Δεν είναι κάτι που μπορείς να βάλεις σε λέξεις, απλά το κρατάς μέσα σου. Δεν χρειάζεται εξηγήσεις, απλά υπάρχει και σου μένει σαν μια κρυφή υπόσχεση ότι ο κόσμος τελικά είναι λίγο πιο μεγάλος από ό,τι θυμάσαι. Πάρα πολύ ωραία διαδρομή, πάρα πολύ ωραίο σκηνικό. Να έρθετε. Και όποιον τον πιάσει και η πείνα έτσι με τη φύση και τον ανοίξει όρεξη, έχει από εδώ. Αφήνοντας πίσω το δάσος, σκέφτομαι τη διαδρομή μέχρι εδώ, τον ήχο του νερού, τη μυρωδιά του δάσους, τον τρόπο που το φως περνούσε μέσα από τις βελανιδιές. Και όλα αυτά μαζί δημιουργούν κάτι που δεν ξεχνιέται. Και όσο γυρνάω πίσω προς την πόλη, νιώθω ότι αυτό που παίρνω δεν είναι μόνο εικόνες. Είναι μια ηρεμία, μια μικρή ενέργεια που σε προετοιμάζει για όσα θα ακολουθήσουν. Το πρωί κυλάει ήρεμα. Φορτώνεις τη μηχανή, δένεις ό,τι χρειάζεται και δεν βιάζεσαι. Ξέρεις πως έχεις δρόμο μπροστά μερικές ώρες, στραγάλια πλέον για μας. Και πριν καν το σκεφτείς σοβαρά, είσαι ήδη πάνω στη μηχανή, με τον ήλιο στα μάτια και μια πρωινή κουβέντα που χάνεται μέσα στη διαδρομή. Κάπως έτσι ξεκινάνε οι καλές μέρες. Α, κοίτα μια κουφάλα, από μια τρύπα. Φίλε, άβυσσος. Θες να πάμε στην κουφάλα? Γέλαγε εσύ με τις κουφάλες εδώ πέρα, μην δεις κουφάλα εσύ, μια τρυπανά κατευθείαν. Έτσι περνάμε τις ώρες μας πάνω στη μηχανή. Και αυτό είναι που μου αρέσει. Είμαι ο εαυτός μου, διώχνω τις σκέψεις και με άδειο μυαλό απολαμβάνω τον καθαρό αέρα. Κάθε γέλιο, κάθε ατάκα είναι και μία ανάμνηση που κουβαλάω μετά το ταξίδι. Και με την Αρκαδία τόσο οικία πλέον για μένα είναι από εκείνα τα μέρη που δεν χρειάζονται συστάσεις. Μπαίνεις και απλά αλλάζει κάτι. Δεν ξέρω τι ακριβώς, αλλά το νιώθω. Ο δρόμος εδώ δεν με προκαλεί. Δεν μου λέει πάμε γρήγορα, πάμε δυνατά. Μου λέει χαλάρωσε. Έχουμε χρόνο. Περνάς κάτι χωριά, τα βλέπεις με την άκρη του ματιού. Στεμνίτσα, ελληνικό, Καρίτενα, Ανδρίτσενα. Ονόματα που έχεις ξανακούσει, αλλά εδώ πάνω στη μηχανή αποκτούν άλλο βάρος. Σαν να μην είναι στάσεις, αλλά κομμάτια μιας μεγάλης διαδρομής που γίνεται χρόνια τώρα. Και η Στεμνίτσα ειδικά δεν χρειάζεται να σταματήσεις για να την καταλάβεις. Αρκεί που τη χαζεύεις λίγο καθώς περνάς. Πέτρα, υψόμετρο, στροφές, τίποτα περιττό, σαν τους ανθρώπους που έζησαν εδώ. Βέβαια, όσο περνάνε τα χρόνια γίνεται όλο και πιο τακτοποιημένη. Πινακίδες, μαγαζάκια, κόσμος που ήρθε να την καταναλώσει αντί να την νιώσει. Λίγο με χαλάει αυτό, όχι γιατί δεν αξίζει να τη βλέπουν, αλλά γιατί τέτοια μέρη ήταν πάντα πιο δυνατά όταν τα πλησίαζες με σεβασμό και όχι με πρόγραμμα Σαββατοκύριακο. Παρ' όλα αυτά, αν κάνεις λίγο πίσω, αν την κοιτάξεις όπως περνάς και δεν προσπαθήσεις να την πάρεις μαζί σου, η Στεμνίτσα ακόμα σου λέει αυτά που πρέπει. Όταν ξανάρθουμε στη Στεμνίτσα να μείνουμε? Πάσχα. Πάσχα. Στη Στεμνίτσα. 500 ευρώ το βράδυ. Α, σωστό και. Ένα άκυρο σου που για να είναι πιο φθηνά. Με 3 βαθμούς και λίγα φορά. Ανέβα πάνω, θα βάλω καλοριφέρ. Πετρελαίο. Πέλετ.
Είναι από τις φορές που συνειδητοποιώ ότι δεν οδηγώ απλά για να πάω κάπου. Οδηγώ γιατί αυτός ο δρόμος με βάζει σε μια σειρά. Κουβέντες και γέλια που χάνονται στον αέρα και ένας κινητήρας που δουλεύει σαν ρολόι. Δεν είναι η πρώτη φορά που κάνω τέτοια διαδρομή. Και μάλλον γι' αυτό την εκτιμώ περισσότερο. Δεν ψάχνω τα εντυπωσιακά πλάνα. Η αλήθεια είναι πως δεν σκέφτομαι καν τις κάμερες. Ψάχνω τη στιγμή που λέω μέσα μου, ναι ρε φίλε, αυτός είναι δρόμος. Και έτσι συνεχίζω. Καλό, χαμός γίνεται. Ναι, πάντα η Δημητσάνα πιο κοσμοπολιτική. Μπράβο. Μπράβο. Ναι. Είσαι σίγουρα. Σου έχει τύχει να βρεις το δρόμο σε ένα παλιό βενζινάδικο ξεχασμένο από χρόνια από μια άλλη εποχή. Κάτι τέτοια μέρη μου θυμίζουν πως ο δρόμος δεν είναι μόνο άσφαλτος και προορισμοί. Ήταν τότε που το ταξίδι είχε στάσεις, είχε κούραση, σε ρωτούσαν που πας χωρίς βιασύνη. Τώρα απλά περνάμε. Και σχεδόν πάντα εκεί θα βρεις και ένα σκυλί. Σαν να φυλάει κάτι που δεν υπάρχει πια. Δεν ζητάει τίποτα, απλά είναι εκεί. Καταλαβαίνεις ότι αυτά τα ταξίδια δεν σου δίνουν μόνο εικόνες, σου δίνουν συναντήσεις. Άλλες με ανθρώπους, άλλες με ζώα, άλλες με κομμάτια του παρελθόντος που επιμένουν να στέκονται στη μέση του πουθενά. Κι αν κατέβεις μια φορά έστω από τη μηχανή σου και γίνεις λίγο παρόν, αυτά είναι που τελικά μένουν περισσότερο και από τα χιλιόμετρα. Άμα βάλω μπροστά μου, μπορεί και να τρομάξει τώρα. Μπορεί. Τρόμαξε. Ναι. Ανεβαίνω. Ναι. Τόση ώρα με βλέπετε στο δρόμο χωρίς να λέω ξεκάθαρα που πάμε. Ίσως να μην έχει και τόση σημασία γιατί σε αυτό το ταξίδι έβαλα σε προτεραιότητα εμένα. Δεν υπήρχε άγχος για τον προορισμό ούτε κάποιο κουτάκι να τσεκάρω. Η Μεσσηνία ήταν απλώς η αφιτηρία, μια ακόμα δικαιολογία για να διασχίσουμε την καρδιά της Πελοποννήσου. Κάπως σαν την αρχή του χρόνου κι αυτό. Όχι για υποσχέσεις και λίστες, αλλά για μια ήσυχη ταξιδιωτική ενδοσκόπηση. Να ξαναπεράσω από μέρη που χρόνια πίσω διαμόρφωσαν αυτό που είμαι σήμερα στο δρόμο. Τόποι με βάρος ιστορίας, βουνά και δάση που κουβαλάνε μύθους. Εκεί που λένε πως έζησε ο κένταυρος Φόλος, μέσα σε ένα από τα πιο παλιά και άγρια τριοδάση. Και στο βάθος η πόλη του Μιγκέντε Θρεβάντες να μας περνά σε ένα βουνό που το όνομά του το έχουν γράψει οι κένταυροι και τα χωριά του, σχεδόν στη μέση της χώρας. Μεγάλη διαδρομή, εξαρτάται πώς τη μετράς. Σε χιλιόμετρα ίσως, σε εικόνες όμως ήξερα από την αρχή πως θα αξίζει κάθε λεπτό. Καλέ. Καλέ, δεν μπορεί να κλείσει τα πόδια. Ρε παιδιά, ρε με έχετε το ζωντανό. Κάτσε γιατί νομίζω ότι είμαι βοσκός τώρα. Κάποιος να την αρμέξει αυτή τη φουκαριάρα, ρε. Μαστίτη δεν θα πάθει ρε παιδιά το ζωντανό. Ωραίο σκηνικό αυτό. Όταν ανάμεσα σε όλα αυτά, χωρίς πρόγραμμα και χωρίς πραγματικά κανένα λόγο, προκύπτει και ανθρώπινη επαφή. Το σκυλί πρώτο βλέπεις. Εννοείται. Και τα στυλ. Όχι ρε φίλε. Όχι ρε φίλε.
Καλησπέρα. Χρόνια πολλά. Καλή χρονιά. Κάτσετε να περάσουν τα φιλιά γιατί μην πάθουν κάτι τώρα. Θα περιμένουμε, εντάξει. Αυτός έχει το πιο ωραίο στυλ πάντως. Καλύτερα έτσι. Καλό δρόμο να έχετε. Καλή χρονιά να έχετε. Χαλκίδα. Χαλκίδα, Βολτουρά. Βόλτα, ναι. Καλά, κάτσε να κάνουμε τον δρόμο να περάσουμε. Εντάξει. Πάντα αυτή η ίδια κουβέντα. Από πού είστε? Δεν ρωτάει για να μάθει, ρωτάει για να ανοίξει κουβέντα. 2 λόγια, 2 χαμόγελα, μια ματιά που σου λέει καλό δρόμο χωρίς να το πει. Αυτοί οι άνθρωποι είναι και αυτοί κομμάτι του δρόμου σου. Άνοιξε λίγο τα μάτια σου, άσε τον γκάζι και άνοιξε μια τυχαία κουβέντα με κάποιον. Θα δεις πόσο αξία θα δώσει σε όλα. Όχι γιατί έμαθες κάτι σπουδαίο, αλλά γιατί θυμήθηκες πόσο απλά είναι κάποια πράγματα. Γιατί ο δρόμος θα σου πετάξει μικρές στιγμές εκεί που δεν το περιμένεις. Για αυτό το μέρος ο μύθος λέει για τους κεντάβρους, όταν ο Ηρακλής εδώ άνοιξε ένα πιθάρι κρασί, το οποίο το είχε ο φίλος του κένταβρος ο Φόλος. Αυτό όμως προσέλκυσε τους άλλους, τους κακούς κεντάβρους, και στη μάχη που ακολούθησε ο Ηρακλής κέρδισε μεν, αλλά ο Φόλος πέθανε κατά λάθος από ένα δηλητηριασμένο βέλος του Ηρακλή, ο οποίος τον έθαψε με τιμές στο βουνό εδώ που πήρε και το όνομά του. Και αυτό το απίστευτο δάσος εδώ σήμερα, των 5 εκατομμυρίων δέντρων, εμείς το λέμε δάσος Φολόης. Το περίφημο δάσος Φολόης λοιπόν. Όταν βρεθείς εδώ και κοιτάξεις γύρω σου θα καταλάβεις τη μοναδικότητα του μέρους. Πάνω από 42.000 στρέμματα γεμάτα με κάπες. Έτσι λένε οι ντόπιοι αυτά τα πανύψηλα δέντρα. Περίπου 5 εκατομμύρια από αυτά να τα περνάει μία ευθεία και να βλέπεις οι στοιχείες όσο φτάνει το μάτι σου. Και το καλύτερο, κάθε εποχή εδώ έχει τη μαγεία της. Έχω έρθει και στις 4 και ειλικρινά δυσκολεύομαι να σου πω ποια είναι η πιο ωραία. Αυτό που μένει όμως στο τέλος είναι αυτή η αίσθηση ότι ο χρόνος εδώ σταματάει. Είτε περπατάς στο μονοπάτι των κεντάβρων όπως το λένε, είτε απλά κάθεσαι στη ρίζα μιας δριός. Νιώθεις μια περίεργη γαλήνη, σαν το δάσος να σου ψιθυρίζει τις ιστορίες του. Φιλέ, αν δεν έχεις έρθει ακόμα στη Φολόη, βάλ' το στο πρόγραμμα. Φεύγοντας από τη Φολόη είναι σαν να αλλάζεις διάθεση χωρίς να το προσπαθείς. Αποχαμένος στα δέντρα με τον ήλιο να δει πίσω σου, σιγά σιγά αρχίζεις να επιστρέφεις στον κόσμο. Χωρίς να το καταλάβω, ο δρόμος μας έφερε στην Πάτρα. Από το πουθενά στο πολύ και από τη σιωπή του μύθου στα φώτα και τους μεγάλους δρόμους και την κίνηση. Η αντίθεση αυτή κάποιες φορές είναι όλη φάση. Δεν είναι κακή. Απλώς με ξύπνησε λίγο.
Όσες φορές έχω έρθει στην Πάτρα, πάντα μου δίνει αυτό το αίσθημα του περάσματος. Σαν να με φτιάχτηκε για να με κρατήσει, αλλά για να με στείλει παρακάτω. Ίσως το λιμάνι, τα πλοία, τα δρομολόγια για την Ιταλία. Όπως πέρσι που ταξιδέψαμε από τη Βενετία και τις Άλπεις για εδώ. Απίστευτο ταξίδι. Το σχέδιό μας έλεγε βόλτα το βράδυ. Τελικά ούτε λόγος για κάτι τέτοιο. Κρύο κανονικό από αυτό που μπαίνει στα κόκαλα. Έχει πάρα πολύ κρύο. Πάρα πολύ κρύο. Και μετά από όλη την κούραση και τα χιλιόμετρα της ημέρας, απλά δεν το είχαμε. Αποφασίσαμε λοιπόν να μείνουμε μέσα στη θαλπορή του καλοριφέρ και μια σκεπαστής με γυροκοτόπουλο. Ζεσταθήκαμε και χαλαρώσαμε και ήταν μια χαρά. Γιατί αν και δεν περπατήσαμε στην πόλη, η Πάτρα για εμάς εκείνο το βράδυ ήταν ακριβώς η ανάσα πριν την επόμενη μέρα. Ωραία και η Πάτρα δεν λέω, αλλά ένας πρωινός καφέ στην Αύπακτο ίσως είναι καλύτερα. Να βάλουμε και βενζίνη φεύγοντας. Να το γεμίσουμε το εργαλείο. Και πού στην Αύπακτο. Ξεχνάς τι είχαμε πάθει το βράδυ στην Αύπακτο. Είναι μέρα. Την ημέρα στην Αύπακτο έχουμε βενζίνη. Το βράδυ δεν τα μαζεύει τα βενζινάδικα ο κόσμος. Μη σου τύχει να έρθεις στην Αύπακτο βράδυ και να μην έχεις βενζίνη. Εδώ θα μείνεις. Ο καφέ. Ρε παιδί. Με το κέρατο. Κι εγώ νόμιζα σε έβλεπα σε slow motion. Καφέ. Δεν ανέβαινε η βλακεία. Πρωινός καφές στο λιμάνι της Ναυπάκτου, γιατί προφανώς αν πρόκειται να ξεκινήσεις ένα σωστό ταξίδι, το κάνεις με θέα τον κορυφιακό κόλπο και τον Μιγγέλ δε Θρεβάντες. Έχω ξανάρθει εδώ πολλές φορές. Είναι από αυτά τα μέρη που σε κάνουν να πιστεύεις πως έχεις χρόνο, ότι μπορείς να κάτσεις λίγο ακόμα παραπάνω. Να πάρεις ένα δεύτερο καφέ, να χαζέψεις, αλλά όχι σήμερα. Σήμερα η στάση είναι καθαρά λειτουργική. Καφεΐνη για εμάς, γιατί χωρίς αυτή δεν λειτουργεί τίποτα, και βενζίνη για τη χοντρή Γερμανίδα, η οποία όσο υπέροχα και αν καταπίνει τα χιλιόμετρα, έχει την ενοχλητική συνήθεια να πίνει σαν να μην υπάρχει αύριο. Για να καταλάβετε, ρώτησα πόσο θα πάρει για να γεμίσει. Και εγώ είπα 34 και είπε 39. Μαντέψτε ποιο ήρθε. 39. Γατάκια. Μάθετε, μπαλίτσα. Εγώ ένα έχω να πω, ρε, πού πάμε ρε. Βασικά, Βόλο πάμε. Είναι από τις λίγες φορές που τον βλέπω με τόσο νερό. Λοιπόν, αυτή εδώ είναι η Εθνική Οδός Άμφισσας Μπράλου. Ξεκινάει από κάτω από την Άμφισσα, ανεβαίνει, περνάει το βαγονέτο, φτάνει Μπράλο, Λαμία και συνεχίζει. Είναι εξαιρετική διαδρομή, πάρα πολύ ωραία, την έχουμε κάνει αρκετές φορές. Είναι γεμάτη φουρκέτες και στροφές και με πολύ ωραία θέα. Φεύγουμε από την Άμφισσα με δύο επιλογές, την εύκολη και τη σωστή.
Η εύκολη σε βγάζει γρήγορα στην εθνική και μετά στη Λαμία, χωρίς δράματα, χωρίς ιστορίες και τελικά χωρίς τίποτα να θυμάσαι. Η άλλη είναι να ανέβει στο βουνό προς Βαγονέτο, ένα δρόμο που φτιάχτηκε για εμάς που μισούμε τις ευθείες, με μια αδυναμία στις κλειστές ανηφορικές στροφές αρχικά που δίνουν τη θέση τους στις πιο γρήγορες ανοιχτές όσο ανεβαίνεις. Η περιοχή εδώ είναι η καρδιά της Φωκίδας. Πίσω μας απλώνεται ο απέραντος ελαιώνας της Άμφισσας, ένας από τους μεγαλύτερους και παλαιότερους της Μεσογείου. Και μπροστά μας αρχίζει το πιο ορεινό κομμάτι που γίνεται και παιχνίδι. Ρυθμός, φρένο, κατέβασμα, ξανά άνοιγμα. Όχι τυφλή ταχύτητα, είναι αυτό το γλυκό σημείο που η μηχανή, ο δρόμος και το κεφάλι σου συμφωνούν. Να, το εδώ είναι. Βοξίτη, Είναι μεταλλεία Βοξίτη. Και σε κάνουν ένα tour μέσα στο τούνελ στα μεταλλεία τα που έχουν σκάψει. Γι' αυτό το πέρασμα δεν θα βρεις καρτποστάλ. Είναι απλώς ένα πέρασμα που ενώνει κάποια μέρη. Και γι' αυτό ακριβώς το λόγο είναι υπέροχο. Δεν προσπαθεί να μου πουλήσει κάτι. Αν θες το διασχίζεις, αν μπορείς το απολαμβάνεις. Ναι, θα μπορούσαμε να πάμε από την εθνική. Αλλά τότε τι ακριβώς θα λέγαμε ότι κάναμε? Ότι φτάσαμε ή ότι ταξιδέψαμε? Riding free, just you and me, wheels spinning wild like destiny, feel the rush, no end in sight, we burn the day and on the night. Laughing loud at every bend, no destination, just the end. Ευχαριστούμε πολύ. Δεν χρειαζόμαστε να πάρουμε τα χαρτιά. Κράτα τα όλα. Αμισά να μου λύγεις. The echoes fly, we're alive, we'll never die. Κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε στο Βόλο. Ξανά. Και χωρίς να το καταλάβουμε, ήμασταν για ακόμα μία φορά στο Βόλο. Μια πόλη που αν τη δεις βιαστικά θα πεις ωραία παραλία, καφέδες, τσίπουρα. Αν όμως ξέρεις, καταλαβαίνεις ότι εδώ είναι η σωστή βάση επιχειρήσεων. Απ' τη μία η θάλασσα, απ' την άλλη το πήλιο να κάθεται από πάνω σαν να σε προκαλεί. Εδώ έχω δώσει ραντεβού με 2 συνεργάτες στο έγκλημα. Από αυτούς που δεν χρειάζεται να εξηγήσεις πολλά, τους λες πάμε βόλτα και η απάντησή τους είναι ήδη πού. Θα τα πούμε, θα κάνουμε το απαραίτητο briefing πάνω από καφέ, γιατί φυσικά κάθε σοβαρή μοτοσυκλετιστική απόφαση παίρνεται με καφεΐνη στο αίμα και μετά θα κανονίσουμε το επόμενο κομμάτι. Κάποια διαδρομή που δεν θα βγει τυχαία. Ήδη είχα κάτι στο μυαλό μου. Δεν καταλάβαμε καν πως ήρθαμε. Πιούμε ένα καφεδάκι, να φάμε και ένα σαντουίτς. Καλέ, ήρθαμε Λονδίνο. Γιατί? Έχει το τηλεφωνικό θάλαμο. London, baby. Όχι ρε μα. Και επειδή δεν γίνεται να έρθουμε Βόλο χωρίς να δούμε 2 συγκεκριμένους ανθρώπους, έρχονται. Κάθε φορά που βγάζω το κράνος αυτό το μαλλί μου είναι σαν να κουρεύτηκα στο Ίκα. Θέλω να μου εξηγήσεις γιατί έκανες αυτό το πράγμα που έκανες. Την αλήθεια να σε πω. Την αλήθεια, ναι. Επειδή παραβίασα, μαλάκα πες να παραβίασα όλο τον οδικό κώδικα της κυκλοφορίας, Ναι. λέω κάτσε το παίξω χρόνο μου μες στην πόλη. Καλώς ήρθατε, καλώς σας βρήκαμε. Αμέσως να κλέψετε εσείς. Αμέσως να κλέψουν την παράσταση. Ναι, μα εδώ έχουμε το παιδί. Ήρθε, επιτέλους. Θα σε βγάλω σε καπότα ρε μαλάκα. Κοίτα εδώ βούρι. Αυτό είναι bullying. Δεν είναι bullying. Πού δεν είναι bullying, αλλά εδώ ξαρματώσου να σε δώσω. Πουλάκι στο μαγουλάκι σου. Πόσο χαίρομαι που πέφτω στα πρώτος πριν έρθει. Θα σε γλύψω. Τι έπασε. Έλα τελείωνε με όρθιος.
Ναι, αυτά φοβάμαι. Δεν είναι. Έχετε κάτσει ποτέ να σκεφτείτε πόσο απίστευτα τυχεροί είμαστε που μέσα από αυτό που αγαπάμε γνωρίζουμε ανθρώπους που υπό άλλες συνθήκες δεν θα συναντούσαμε ποτέ? Μπορεί να είμαστε σκορπισμένοι στις 4 γωνιές του χάρτη, άλλες πόλεις, άλλες δουλειές, κι όμως όταν βρεθούμε ξανά θα είναι σαν να μην πέρασε μια μέρα. Οι ρόλοι πέφτουν, οι άμυνες χαλαρώνουν και μένει μόνο αυτό που είμαστε στα αλήθεια. Δεν είναι μόνο οι βόλτες, δεν είναι τα χιλιόμετρα, δεν είναι καν οι μηχανές. Είναι εκείνη η αίσθηση ελευθερίας που μοιράζεσαι με κάποιον χωρίς να χρειάζεται να την εξηγήσεις. Πως κάθε φορά που έρχομαι στο Πήλιο πιστεύω ότι δοκιμάζονται οι οδηγικές μου ικανότητες στα καταλύματα που κλείνουμε, είτε αυτά είναι μικρά καλντερίμια είτε είναι δρόμοι οι οποίοι έχουν φουρκέτες ανηφορικές που μέσα σε 5 μέτρα έχεις ανέβει 10. Ξεκούραση και αύριο Πηλιάδα. Το επόμενο πρωί ο Βόλος ξυπνάει αργά, αλλά εμείς όχι, έχουμε ραντεβού. Τα παιδιά ήδη κινούνται κάπου εκεί έξω και εγώ κατευθύνομαι στο σημείο που είπαμε, με εκείνη την μικρή ανυπομονησία που έχεις πριν ξεκινήσει μια μέρα οδήγησης. Πάνω από την πόλη απλώνεται το Πήλιο, όχι σαν προορισμός, αλλά σαν σκηνικό που μας περιμένει. Σήμερα δεν πάμε απλώς για μια βόλτα στο βουνό, πάμε να κινηθούμε μέσα σε κάτι που έχει ρυθμό, συνέχεια, σύνδεση. Και αν δεις το Πήλιο λίγο πιο προσεκτικά, όπως θα σου εξηγήσω σε λίγο, θα καταλάβεις γιατί. Οι περισσότεροι σκέφτονται το Πήλιο σαν έναν ταξιδιωτικό, σαν έναν τουριστικό προορισμό. Το Πήλιο δεν είναι μόνο αυτό. Το Πήλιο καταρχάς δεν φτιάχτηκε για να είναι όμορφο. Το Πήλιο φτιάχτηκε από ανθρώπους οι οποίοι είχαν ανάγκη να ζήσουν, να εμπορευτούν, να προστατευτούν, να κρυφτούν και δημιουργήθηκε με ένα τέτοιο τρόπο που όλα τα χωριά μαζί δημιουργούν έναν ζωντανό οργανισμό από πάρα πολύ παλιά. Το κάθε χωριό έχει τη δική του σημασία και θα το δούμε μία-μία όπως θα ανεβαίνουμε προς τα πάνω. Πηγαίνω λοιπόν κανονικά προς το σημείο που είχαμε συμφωνήσει, εκτός αν φυσικά μιλάμε για το λαγό που αντιμετωπίζει τις οδηγίες σαν γενικές κατευθύνσεις ζωής. Έχει ήδη πάει αλλού, οπότε το σημερινό τουρ στο Πήλιο ξεκινάει με ένα μισάωρο μάθημα υπομονής. Είναι από αυτούς που αποφάσισε ότι το ραντεβού είναι περισσότερο μια δημιουργική πρόταση παρά συγκεκριμένη τοποθεσία. Αλλά τι θα ήταν μια παρέα χωρίς τον έναν που κρατάει το πρόγραμμα δημιουργικά χαλαρό. Καλιά καρδίτσα, περάσαμε ωραία. Έχει μπλόκα. Πού πήγες ρε άνθρωπε? Θέλεις λάδι τζοτζόκα? Αυτός νόμιζα Σκλαβενίτης είναι ένας στην Ελλάδα μόνο. Έχει και πάρκι. Δόξα τω Θεώ. Γιατί ένα Σκλαβενίτης με πάρκι την μπερδεύτηκε το παιδί. Ή δεν είναι στον δρόμο, ή εδώ θα είμαστε. Δεν ξέρω, εγώ ακούω ένα μπλα. Και έτσι θα πάει το 26. Το πρώτο χωριό που θα συναντήσει κάποιος ανεβαίνοντας είναι η Πορταριά. Δεν ξέρω αν το όνομα είναι τυχαίο ή όχι, γιατί αφορά την πύλη ουσιαστικά του Πηλίου, αλλά είναι και το μέρος το οποίο κανένας δεν έμενε σε αυτό το μέρος. Ήταν το πέρασμα ουσιαστικά του Πηλίου, ήταν η είσοδος και αυτός ήταν ο χαρακτήρας από την αρχή του χωριού. Αν προσέξει κανείς τα σπίτια, δεν κοιτάνε τη θέα προς τα κάτω τα περισσότερα, κοιτάνε στον δρόμο, γιατί εκεί ήταν η περισσότερη βαβούρα. Από αυτό εδώ το μέρος περνούσαν τα πάντα. Περνούσαν οι ταξιδιώτες οι οποίοι ανέβαιναν και περνούσαν και οι ταξιδιώτες οι οποίοι κατέβαιναν προς το Βόλο ή προς το λιμάνι κάτω. Και οτιδήποτε νέα ήθελε να μάθει κάποιος, δεν χρειαζόταν να φτάσει μέχρι ψηλά ή να πάει στην Τζαγκαράδα για να μάθει, για παράδειγμα. Απλά ρωτούσε εδώ. Η Πορταριά σήμερα έχει αποκτήσει και λίγο πιο τουριστικό χαρακτήρα, αλλά ο κύριος χαρακτήρας της ήταν αυτός και παραμένει ένα πολύ μεγάλο κομμάτι έτσι. Από εδώ περνούσαν οι έμποροι για να κατέβουν στο λιμάνι κάτω για να περάσουν τα εμπορεύματά τους. Από εδώ ανέβαιναν όσοι ταξιδιώτες θέλανε να πάνε στα επάνω χωριά του Πηλίου και μάλιστα οι ιστορίες λένε ότι δεν ρωτούσαν πού πας, αλλά πότε θα γυρίσεις. Γιατί το βουνό ήταν πολύ άγριο τότε. Η Πορταριά ήταν η είσοδος στο βουνό.
Από εδώ περνούσες αν ήθελες να ανέβεις στο πήλιο. Εδώ σε έβλεπαν, σε ζήγιζαν, ήξεραν ποιος μπαίνει και ποιος βγαίνει. Ήταν το κατόφλι. Και λίγο πιο δίπλα, σκαρφαλωμένη θεατρικά πάνω από τον Βόλο, η Μακρινίτσα. Αν η πορταριά ήταν η πόρτα, η Μακρινίτσα ήταν το μπαλκόνι. Απ' τη μία έμπαινε στο βουνό, από την άλλη το βουνό σε κοιτούσε πίσω. Δεν ήταν ανταγωνιστές, ήταν συμπληρωματικά χωριά στον ίδιο τόπο. Η πορταριά κρατούσε τη ροή και η Μακρινίτσα κρατούσε τη θέα. Το ένα σε έβαζε μέσα στο βουνό, το άλλο σου θύμιζε γιατί ανέβηκες. Κάπου εκεί ανάμεσα βρίσκουμε ένα σημείο για στάση. Ο ζεστός καφές ζεσταίνει τα χέρια, αλλά το μυαλό μου έχει ήδη φύγει από χθες ψηλότερα. Ανεβαίνεις στο βουνό των Κεντάβρων, σε μια άλλη εποχή, εκεί που θέλω να σας πάω τώρα. Οι παλιοί την ονόμαζαν το μπαλκόνι του πηλίου. Ήταν ένα μέρος το οποίο σε προσκαλούσε να καθίσεις, σε προσκαλούσε να δεις, γιατί κάθεται αμφιθεατρικά πάνω από το Βόλο. Εδώ ζούσαν εύπορες οικογένειες, θα δείτε πολλά αρχοντικά, θα δείτε όμορφα πράγματα. Και έχει φυσικά εκκλησία, είχε και πολλά σχολεία, υπήρχε εκπαίδευση σε αυτό το μέρος. Υπάρχει μάλιστα και ένας μύθος που λέει ότι το νερό της βρύσης στην κεντρική πλατεία, αν το έπινες, ήταν το νερό της μνήμης, ότι έπινες και δεν ξεχνούσες. Το βλέπεις, δεν πάνω κάτω. Γεμίζει το στόμα σου, λέγε, γεμίζει το στόμα σου. Για τι πες ακριβώς τι έγινε. Παρπαριάζει στα χείλια. Παρπαριάζει. Ναι, η γεύση, δηλαδή πάει να κάτω και το κάνεις όλο το γελάκι. Αλήθεια είναι. Από εδώ και πέρα ο δρόμος στενεύει, γίνεται πιο σφιχτός μέχρι να συναντήσεις το επόμενο χωριό που είναι τα Χάνια. Τα Χάνια δεν ήταν ποτέ προορισμός, τα Χάνια ήταν πέρασμα και δημιουργήθηκε από τους περαστικούς. Όσοι ανέβαιναν πάνω με τις κακές καιρικές συνθήκες, με γαϊδούρια τότε προφανώς που μεταφέραν και τα προϊόντα τους, παρέμεναν σε εκείνο το μέρος για να προστατευτούν από τον κακό καιρό. Και είναι πολλοί από αυτούς οι οποίοι εν τέλει έμειναν εκεί πάνω και δημιούργησαν αυτόν τον οικισμό. Ήτανε το σημείο αναφοράς για αυτούς οι οποίοι θέλουν να περάσουν από την άλλη μεριά προς το λιμάνι ουσιαστικά του Αιγαίου για να μεταφέρουν τα εμπορεύματά τους, αλλά πάντα στις κακουχίες ήταν το σημείο στο οποίο βρίσκανε καταφύγιο. Κάθε φορά που ανεβαίνω στο πήλιο κάτι με βαραίνει, αλλά ταυτόχρονα με τραβάει. Δεν ξέρω αν είναι το τοπίο, η ατμόσφαιρα ή ότι εδώ έχουν γραφτεί για μένα περισσότερες ιστορίες από όσες μπορώ να θυμηθώ. Δεν είναι η αδιαπραγμάτευτη ομορφιά του. Είναι ότι μου θυμίζει ποιος ήμουν την προηγούμενη φορά που ήρθα. Μου θυμίζει και έναν άνθρωπο που λείπει εδώ και 10 χρόνια. Κι όμως εδώ πάνω με κάποιο τρόπο είναι πάντα κάπως παρόν. Μαζί του, μικρός, έζησα μία από τις πιο δυνατές εμπειρίες της ζωής μου. Και όσο και αν το παίζω πάμε για βόλτα, η αλήθεια είναι πως εδώ δεν έρχομαι μόνο για την οδήγηση. Έρχομαι γιατί κάτι μέσα μου είναι δεμένο με αυτό το βουνό, τόσο σφιχτά όσο η ομίχλη που μας αγκάλιασε σήμερα, κάνοντας το τοπίο σχεδόν ονειρικό. Κάπου εδώ θυμάμαι μια δική μου παλιά ιστορία. Όταν πριν από αρκετά χρόνια, τότε με την οικογένειά μου, είχαμε έρθει σε αυτό το μέρος εδώ, ο καιρός ήταν πάρα πολύ άσχημος και ουσιαστικά τα Χάνια μας δώσαν αυτό που προσέφεραν τόσα χρόνια στους ταξιδιώτες. Μας προσέφεραν ένα καταφύγιο και θυμάμαι χαρακτηριστικά μια ζεστή φασολάδα με κόκκινο πιπέρι. Αυτό που βλέπω στον καθρέφτη τώρα, δεν μπορώ να σου πω πώς είναι τα παιδιά με τα φώτα και την ομίχλη.
Αν και το αρχικό μου πλάνο ήταν να ξαναβρω αυτό που έχει χαρακτήσει στο μυαλό μου εδώ στα Χάνια, τελικά μετά από λίγη κουβέντα αποφασίσαμε να εμπιστευτούμε το Γιάννη για το μεσημεριανό μας και αποδείχτηκε εξαιρετική ιδέα, παράξενο για μας. Κατηφορήσαμε προς τον Κισό, περνώντας μέσα από το χιονοδρομικό κέντρο Πηλίου. Στροφές κλειστές, άσφαλτος κρύα, το βουνό να σε κρατάει διαρκώς σε εγρήγορση και ο χειμώνας στα καλύτερά του. Αν διστάζεις να ταξιδέψεις χειμώνα, πάρε σωστό εξοπλισμό και βγες εκεί έξω. Δεν ξέρεις πραγματικά τι χάνεις. Εδώ η Ομίχλη είχε στήσει το δικό της σκηνικό και μας ακολούθησε σχεδόν μέχρι την επόμενη στάση μας. Μαύρη κορμή, γυμνά δέντρα και κάτω πορτοκαλί πεσμένες φιλοσιές δίπλα στο δρόμο. Υγρασία στον αέρα, μια βαριά ησυχία παντού και 3 μηχανές προχωρούσαν με θαμπά φώτα μέσα στον γκρίζο. Το απόλυτο χειμερινό τοπίο για οδήγηση. Από εδώ από κάτω είναι η Ζαγορά, ένα από τα θα έλεγα μηχανοστάσια του Πηλίου, που ακόμα και σήμερα παράγει. Πόσοι άλλωστε δεν έχουμε δοκιμάσει τα φημισμένα μήλα Ζαγοράς. Από την πλευρά του Αιγαίου φεύγανε τα πλοία με όλο αυτό το εμπόρευμα και πηγαίνανε στο Αιγαίο και την Τουρκία. Και τα σπίτια, αν τα δείτε, είναι πολύ μεγάλα και δεν είναι τυχαίο αυτό. Δεν ήταν γιατί θέλαν να κάνουν επίδειξη, ήταν γιατί το εμπόρευμα που βγάζανε έπρεπε κάπου να το έχουν και να το στεγάσουν. Κατηφορίζοντας προς τον Κισό, η Ομίχλη άρχισε σιγά σιγά να ανοίγει, αφήνοντας το βουνό να μας αποκαλυφθεί κομμάτι-κομμάτι. Το δάσος πήρε βάθος και εκεί που έβλεπες σκιές, τώρα έβλεπες λεπτομέρειες. Εδώ είναι ο Κισός. Γιάννη! Χάσαμε το Γιάννη. Πού πάει Γιάννης? Γιάννη, τι φτιάνεις? Ο Κισός είναι από τα χωριά που δεν του είχα δώσει και πολύ σημασία. Από αυτά που λες, ναι, ένα ακόμα χωριό του Πηλίου, αλλά τελικά αποδείχτηκα λάθος. Χωριό ωραίο με ιστορία από τα χρόνια της τουρκοκρατίας, με παλιά αρχοντικά και σημείο αναφορά στην εκκλησία της Αγίας Μαρίνας του 17ου αιώνα. Κομβικό πέρασμα παλιά ένωνε την ανατολική πλευρά με τα υπόλοιπα χωριά του Πηλίου, γι' αυτό και είχε πάντα κίνηση και ζωή. Δεν ήταν ποτέ ένας ξεχασμένος οικισμός, ήταν κομμάτι του δικτύου του βουνού. Για εμάς σήμερα ήταν το μέρος που θα γέμισε το στομάχι μας. Πού είσαι εσύ, ρε? Ο Κισός βρίσκεται πνιγμένος μέσα σε ένα δάσος από καστανιές και είναι το αυθεντικό Πήλιο. Και όσοι έρθετε εδώ για φαγητό, ψάξτε να βρείτε το Σοφοκλή. Θα με θυμηθείτε. Το πήρες χαμπάρι, να ξυπνήσω τον περάσω, αυτό να κάνω και ένα πλάνο, έχουμε ούτε ένα μπροστινό. Ρε φίλε, τώρα που τα λέμε μεταξύ μας, από την πρώτη μέρα που θα βάλεις μπρος και θα αφήσεις πίσω την πόλη μέχρι τη στιγμή που θα κατηφορήσεις ξανά για το δρόμο της επιστροφής, κάτι αλλάζει μέσα σου. Όχι κάτι μεγάλο και βαρύ, κάτι μικρό, κάτι καθαρό. Στην αρχή κουβαλάς το ρυθμό της καθημερινότητας και στο τέλος έχεις κατεβάσει ταχύτητα. Έχεις ησυχάσει, έχεις δει, έχεις γελάσει, έχεις κουραστεί σωστά και χωρίς να το καταλάβεις, έχεις βάλει λίγο τα πράγματα στη θέση τους. Τελικά έκανα λάθος. Το ταξίδι δεν σε κάνει άλλον άνθρωπο. Σε επαναφέρει. Σου θυμίζει πόσο απλά είναι τα πράγματα όταν τα ζεις στο παρόν. Ένας δρόμος που στρίβει, μια μηχανή που δουλεύει σωστά, μια παρέα που γελάει στο τραπέζι, ένα βουνό που δεν σε χρειάζεται για να είναι όμορφο. Αλλά εσύ το χρειάζεσαι για να ισιώσεις μέσα σου. Μέσα από όλα αυτά βγαίνει μια καθαρή ηρεμία. Σαν να έκλεισε ένας κύκλος σωστά. Σαν να πήρες αυτό που τελικά ήρθες να πάρεις. Άλλωστε, τα κράνη θα ξανακουμπώσουν και οι μηχανές θα ξαναπάρουν μπροστά. Και η καθημερινότητα, άστη να περιμένει εκεί που την άφησες. Αλλά εσύ δεν θα είσαι ακριβώς ο ίδιος. Και μεταξύ μας, αυτό κάνει όλη τη διαφορά.
φάγαμε. Το σκίσαμε. Παίζει. Το φάγαμε. Ναι, 1,3, 1,5 χάνει συνέχεια. Παίζει να είναι εδώ. Εδώ είναι, να το βρήκα κιόλας. Εδώ είναι. Μαλάκα να σου πω κάτι. Δεν έχεις ταξίδι, να μην έχεις πάθει λάστιχο. Αυτό εγώ. Ναι. Σιγαράς, κάτι με θυμίζει αυτό. Άρα πούστη όλα εδώ πληρώνατε. Έλα. Κορόιδευες Μιτσάκο. Με κορόιδευε ο φάει δίπλα πυρόνια. και έκανε και έτσι. Τι σου έχω πει. Ότι κοροϊδεύεις τα losers, εγώ αυτό ξέρω. Τι ώρα που περνάμε. Το έπαθες Γιάννη μου. Πάντως δεν είχες πάλι εσύ το εμείς. Πάλι αυτός το. Άμα έχεις το λαγό μαζί, μένεις. Δύο φορές έχω πάει εκδρομή με αυτόν. Και τις δύο έχεις κάνει το λάστιχο. Άκου Το δικό τι Και λέει. τις δύο, ναι. Και μία με μένα. με εσένα. Άκου τι λέει ρε. Θα μου βγάλει και το όνομα. Περίμενε εδώ. Έχω ένσταση. Περίμενε, δεν πνίγομαι. Κάνω ταξίδια. Αυτά που κάνω 4 χρόνια έτσι. Βροχή μόνο με το πουλί έχω φάει. Όταν λοιπόν παιδάκια μου πηγαίνετε με τον Rabbit βόλτα, πρέπει να παίρνετε τρομπάκια, πρέπει να παίρνετε βουλκανιζατέρ ολόκληρα μαζί σας, γιατί όλος τυχαίως κάτι μπορεί να συμβεί. Το μάτι παρά το όνομα. Έχω την τρόμπα 4 χρόνια, τη χρησιμοποίησα μια φορά. Από τις τύψεις του μας έδωσε την τρόμπα να του σκόσουμε.